Γεια σας παιδιά, η Έντι είμαι εδώ και θα κάνω το χριστουγεννιάτικο giveaway. Θα κάνω ένα χριστουγεννιάτικο giveaway και για τα Χριστούγεννα και θα κάνω κάτι ξεχωριστό από Minecraft. Θα ήθελα να κάνω εσείς Goose Kids που είναι εντάξει καλά. Έχω εδώ πέρα κάποια δηλαδή αυτό εδώ, ακούστε. Δηλαδή θα κάνω το giveaway και θα τελειώσει στις 1η Ιανουαρίου, άντε 2, αν δεν έχω χρόνο να κάνω το βίντεο. Στον πρώτο που θα κερδίσει θα πάρει αυτό εδώ που κάνει 2 και 27. Αυτά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σε διάφορα site με gambling. Και είναι για παράδειγμα, δηλαδή αυτό εδώ, αν και λέει εδώ πέρα τιμή έναρξης 2,27, μπορεί να το βάλει κάποιος εδώ πέρα, δηλαδή αν πατήσεις deposit σου λέει 61, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να παίξεις gambling άμα θες. Έχω αυτό εδώ που θα το δώσω στο πρώτο. Μετά έχω να δώσω στον δεύτερο ένα από αυτά εδώ. Αυτά δεν είναι χαμηλά, δηλαδή 38, 41 λεπτά, 43, 11, 24, 35 και θα τα δώσω στο καθένα. Δηλαδή στο δεύτερο θα δώσω ένα από αυτά και μετά στο τρίτο ένα από τα άλλα. Αυτά. Τώρα για να πάρετε μέρος πρέπει να κάνετε ένα sub, ένα σχόλιο και ένα like στο βίντεο και θα κάνω από αυτό το site που κάνει τα τυχαία τα σχόλια, ποιο βγαίνει στις 1η Ιανουαρίου αντί 2, και θα τους βάλω από εκεί. Μετά όταν βγει θα κοιτάξω αν έχει κάνει και sub. Αν δεν έχει κάνει θα διαλέξω άλλον. Το λέω από τώρα. Αυτά. Και έχω και ένα site. Περιμένετε. Έχω και ένα site εδώ πέρα. Αυτό εδώ που πουλάω Minecraft account. Ωραία, εδώ αυτό. Το site θα δώσω σε ένα, δηλαδή ο πρώτος μπορεί να βγει και στο δεύτερο giveaway που θα κάνω 2. Θα πάρει μείον 50% έκπτωση στο site εδώ πέρα, δηλαδή εδώ που λέει 2 Minecraft accounts θα το δώσω τα 2 με 5 ευρώ, PaySafe, MoneySafe, PayPal, ό,τι θέλει. Και Optifine Cape με 5 ευρώ πάλι, MoneySafe, PayPal και PaySafe, ό,τι θέλει. Ωραία. Εδώ είναι το Skype μου. Άμα θέλετε μπείτε στη σελίδα, ξέρω άμα θέλετε να το αγοράσετε από τώρα, αλλά λέω ότι θα δώσω με 50%. Ωραία, είπα πως παίρνετε τη συμμετοχή. Να και το staff για να δείξω την δικιά μου. Να το. Αυτός εδώ είναι το Lord. Αυτά. Καλή επιτυχία σε όλους. Αυτά είπα, sub, comment και like. Αυτά. Και γεια σας παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.